εταιρεία μας μετράει ήδη 50 χρόνια στον χώρο των ηλεκτρονικών. Από το 2008, με την ίδρυση της ATC, δραστηριοποιείται στη χοντρική πώληση. Το 70% των εισαγωγών μας είναι από εργοστάσια κατασκευαστών και το 30% αφορά αποκλειστικές αντιπροσωπείες από την ευρωπαϊκή αγορά. Διαθέτουμε μεγάλη ποικιλία προϊόντων σε ανταγωνιστικές τιμές με εξαιρετική ποιότητα, έχοντας περισσότερους από 2.500 πελάτες στην ελληνική και στη διεθνή αγορά.